Πολιτική. Πολιτική. Ο πολιτικός ή πολιτικός. Ο πολιτικός ή πολιτικός. Το κόμμα. Το κόμμα. Η κυβέρνηση. Η κυβέρνηση. Ο πρωθυπουργός ή πρωθυπουργός. Ο πρωθυπουργός ή πρωθυπουργός. Ο πρόεδρος ή πρόεδρος. Ο πρόεδρος ή πρόεδρος. Το κοινοβούλιο. Το κοινοβούλιο. Η Βουλή. Η Βουλή. Η Δημοκρατία. Η Δημοκρατία. Η Δικτατορία. Η Δικτατορία. Η εκλογή. Η εκλογή. Οι εκλογές. Οι εκλογές. Η προεκλογική εκστρατεία. Η προεκλογική εκστρατεία. Ψηφίζω. Ψηφίζω. Η ψήφος. Η ψήφος. Η κάλπη. Η κάλπη. Η εξουσία. Η εξουσία. Κυβερνώ. Κυβερνώ. Ο νόμος. Ο νόμος. Η νομοθεσία. Η νομοθεσία. Το Σύνταγμα. Το Σύνταγμα. Η τροποποίηση του Συντάγματος. Η τροποποίηση του Συντάγματος. Το Δικαστήριο. Το Δικαστήριο. Ο δικαστής ή δικαστής. Ο δικαστής ή δικαστής. Η δικαιοσύνη. Η δικαιοσύνη. Η διαφθορά. Η διαφθορά. Το σκάνδαλο. Το σκάνδαλο. Προπαγάνδα. Προπαγάνδα. Ο πολίτης ή πολίτης. Ο πολίτης ή πολίτης. Η ελευθερία. Η ελευθερία. Η ισότητα. Η ισότητα. Η ανεξαρτησία. Η ανεξαρτησία. Η λογοκρισία. Η λογοκρισία. Τα ανθρώπινα δικαιώματα. Τα ανθρώπινα δικαιώματα. Το δικαίωμα. Το δικαίωμα. Η υποχρέωση. Η υποχρέωση. Ο υπουργός, η υπουργός. Ο υπουργός, η υπουργός. Το Υπουργείο. Το Υπουργείο. Ο φιλελεύθερος, η φιλελεύθερη, το φιλελεύθερο. Ο φιλελεύθερος, η φιλελεύθερη, το φιλελεύθερο. Ο αριστερός, η αριστερή, το αριστερό. Ο αριστερός, η αριστερή, το αριστερό. Ο δεξιός, η δεξιά, το δεξιό. Ο δεξιός, η δεξιά, το δεξιό. Το μέτρο. Το μέτρο. Ο κανονισμός. Ο κανονισμός.
Η μεταρρύθμιση. Η μεταρρύθμιση. Ο υποψήφιος, η υποψήφια. Ο υποψήφιος, η υποψήφια. Το δημοψήφισμα. Το δημοψήφισμα. Η αντιπολίτευση. Η αντιπολίτευση. Η πλειοψηφία. Η πλειοψηφία. Η μειοψηφία. Η μειοψηφία. Η απεργία. Η απεργία. Η επανάσταση. Η επανάσταση. Το καθεστώς. Το καθεστώς. Ο μονάρχης. Ο μονάρχης. Η μοναρχία. Η μοναρχία. Η βασιλεία. Η βασιλεία. Ο βασιλιάς, η βασίλισσα. Ο βασιλιάς, η βασίλισσα. Ο δικτάτορας. Ο δικτάτορας. Οι διεθνείς σχέσεις. Οι διεθνείς σχέσεις. Οι διπλωματικές σχέσεις. Οι διπλωματικές σχέσεις. Η Σύνοδος Κορυφής. Η Σύνοδος Κορυφής. Η Ευρωπαϊκή Ένωση. Η Ευρωπαϊκή Ένωση. Τα Ηνωμένα Έθνη. Τα Ηνωμένα Έθνη. Το ΝΑΤΟ. Το ΝΑΤΟ. Η Συμφωνία των Παρισίων. Η Συμφωνία των Παρισίων. Ο φόρος. Ο φόρος. Η φορολογία. Η φορολογία. Η δημόσια διοίκηση. Η δημόσια διοίκηση. Το κρατικό χρέος. Το κρατικό χρέος. Η παγκοσμιοποίηση. Η παγκοσμιοποίηση. Το εκλογικό αποτέλεσμα. Το εκλογικό αποτέλεσμα. Η παραίτηση. Η παραίτηση.